πολύ είναι το φως, πολύ είναι το φως, πολύ είναι το φως. Κάπου να συντονιστώ, κάπου να συντονιστώ. Νομίζω να είμαι καλά. Λοιπόν, καλημέρα. Σήμερα ετοιμαζόμαστε για να πάμε... Oh, shit. Ναι! Και να πάμε διήμερο. Δες με έτσι. Θα πάμε διήμερο πάνω, κάνουμε focus, να μην νευριάσουμε, να μαλώσουμε τώρα, επειδή έχει πολύ καιρό να σε πιω, έτσι θα μου κάνεις focus. Και θα πάμε πάνω να μείνουμε. Θα πάμε στα χιόνια, θα πάμε να φάμε, θα πάμε να περάσουμε ωραία και να σας πάρω μαζί μου. Λοιπόν, τώρα ετοιμάστηκα. Φορμούλα, μαντελονάκι, δαχτυλιδάκια, σουκλαρικάκι. Ναι, και θα φύγουμε, θα ξεκινήσουμε τώρα τη διαδρομή μας. Θα πάμε πρώτα να πιούμε καφεδάκι, να φάμε κάτι. Και να φύγουμε για τα χιόνια. Όχι, πρώτα να πάμε στο δωμάτιο και μετά στα χιόνια. Ναι. Και πάμε! Είμαι χαρούμενη που ξεπιέει η κάμερα. Bye! Ψήχισε λίγο. Δεν μου κάμαν. Πού να τα βάλω πίσω, τέγια. Ναι, Άγγελε. Ευκουμπάρα έχει πολύ καιρό που το καλοκαίρι είναι άλλο πώς. Να μου αγοράσεις έναν διπλογάμπινο. Περίμενε. Διπλογάμπινο. Θα τα βάλω μέσα. Πάρτε αυτό το παστό, πώς είπες δεξιά. Όχι, ναι, να τα βάλω. Να, και μην μπορώ να τελειώσω. Εντάξει, μια μάξι, εγώ πίνω. Ας σταματήσουμε στο φούρνο να πιάμε κάτι να φάμε. Πιτούνα. Είμαι πολύ ωραίος. Τι άλλον έχουμε. Άτε. Συγγνώμη, είχα να ετοιμάσω και έναν αστέρι το πρωί. Α, πιανούσε. Asi κανείς ως την ακρή της κλωστής πήσαμε κι εμείς. Κάπως εδώ. Τελικά να πάμε να φάμε. Ακούμαστε. Είμαστε στο δρόμο. Πάμε να φάμε, κάνουμε στάση για καφέ. Και πάμε να φάμε για να πάμε στα χιόνια. Ελπίζω να με νύχτα δούμε και εδώ δεν είπαμε νύχτα στα χιόνια. Δεν πειράζει. Ψυχή σου! Τελικά, το φαΐ μας τιμαχτώνας. Για το δρόμο. Ένα στεκού ήμουν να φάμε τώρα τα μία αντιγονίου. Αγία μουσκα, μούκος. Τώρα μας δεις το καλύτερο εστιατόριο. Τσι λάθος, ξέρεις πόσο ακριβά τα μέσα. Γενικά 50 ευρώ η κελέ. Γενικά και τούτα Έκανε όλα μας έφερε στέκι. 20 ευρώ. 20 ευρώ εγώ. 20 ευρώ εμένα. Ωραία πάνια. Χαρκέτο ότι ο άντρας μου... Να πιάμε που τα μένα. Που τούτα. Να πάει σήμερα, ναι. Τι να πω, Καθέλ, έλα σβήνια και αγοράζουμε τάτσι του βαχτώνα. Ναι, μα αυτό μπαχτώ. Αντίγονη, πάω πάνω. Και ένα. Να φάμε σε κάποια φάση. Ποτό είναι. Πώς περνάτε? Τέλεια. Φανταστικά υπέροχα. Πάρα πολύ καλά. Νιώθω πλουσία που ήρθα στα Μακτώνα να πάω στις διακοπές μου εγώ παντός. Στέκει. Του τον ήπραμε. Την ημέρα των ερωτευμένων. Και την ημέρα των Δεν μας ερωτευμένων. έδεκασαν καμιά σοκολατού Πώς αλλά θα το κάναν 30 φιλόσοφοι. Μωρέ όμως σήμερα έχεις πάρα πολύ, εγώ κάτω 3. 4. 4. Δεν κάνει όσο 4 η κοπέλα. Ορίστε. Η δεύτερη Είπε μου κουμπάρος στην ταπούκα. πρέπει να ειδείς. Ελίσσαζε. Η δεύτερη ξαθή ψηλή Αν το αντιγόνη. η κοπέλα εσύστηκε να σε εξυπηρετήσει πάντως στο Dust Cream. Ωραίο. Άντε, Μούθκος. Με σούτζεσαι, σε παρακαλώ. Ξινιά πάνω σου.
Άγγελε μου. Απαγορεύεται το καπνίσμα. Εγώ πίνω μέσα να μεταξύ ο κόσμος. Πες στο δίκαιο ξεσεγγίζουμε στα εγώ. Ναι. Άγγελε μου. Αν τότε με το διακόβει. Λίγα να μπαίνουμε. Πανέμορφο. Αυτό. Κάνα παιδάκι. Εδώ τι έχει. Τέλεια. Τηλεορασούλα. Κρεβατάρα. Ωραίο φωτιστικό, θα το έπαιρνα σπίτι μου. Και να δούμε τι υπέροχη θέα έχει. Guys, ναι. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε για την πρώτη έξοδο. Ouch. Πονάει λίγο. Αγάπη μου, πόνες που χτένιζες με τη χτένια. Τους δίναμε εκοπικά. Να φρεσκάρω λίγο το μακιγιάζ. Νομίζω να δούμε μια χαρά. Το σκουλαρικάκι. Εγώ ανομάλη ξεφύγω.
και έτσι. Πάει μου το πεπέ βασικά. Ναι, προτιμώ το να χωρείς να πιαστεί πίσω. Όχι, δεν και καταλαβαίνεις το στο εννοώ. I feel good. Αν τα βρω, ναι, I feel good. Νομίζω I'm ready. Τι. Λοιπόν, έτοιμοι to go. Μαζεύω εδώ και φύγαμε, πάμε για φαγητό. Σπαγάκι, ωραίο, καινούργιο. See you στο φαγητό, bye! Πού πάεις έτσι? Πού πας αγάπη μου? Έτοιμοι? Φύγαμε? Λιγόνι? Ποιο κατά να πάμε? Αν πρέπει να κλείσω σάκο με ζω κλείσες το. Δεν έκλεισα. Ήρθατε το τέλος. Πάντα κάτι κάνεις. Κρυαζούλα. Είμαστε μωρά. Τώρα να μπορούσαμε στο δωμάτιο. Μαρία, πήγαμε σε αυτό. Τελικά, γεμάτο. Άντε ρε και μπουλόρον είπαμε στο φαϊδάμε. Και εγώ κάμουν όρεξη τα παϊδάκια. Εγώ έκανα όρεξη να φάω σουβλάκι, μπανσέτα. Να πάμε να κάτσουμε για να δούμε μισή ώρα. Πού? Θα φύγω να Όχι, αποκλείεται να μην είσαι και ως αργά. όχι μόνο τούτο. Όχι μόνο τούτο. Θα φύγω έτσι σήμερα. Να φύγω σε... Τελικά, ράκες με την κακοβέτα. Γιατί είναι όλα κλειστά όμως. Το καλοκαίρι θα μην γίνεις και το πανικός, Μαρία. Πότε μπορούσαμε πάλι, πέρσι. Ήρθαμε κακοπετριά που πήγαμε με τον Παπαστρή μέσα σου. Με αυτό στο Μιχαρή. Ναι, πάλι ήρθαμε δάμε. Ήταν το σπότ μας που ερχόμασταν με προσκοπή. Στην προσπάθεια του να έβρουμε κάτι να φάμε. Και που θέλαμε να φάμε είναι τα φίσκα και τα άλλα που βρίσκουμε είναι όφτσερα. Άρα, όχι καταράχτες. Πάμε πέναντι να δούμε πούντες. Δάμε, τι πάπτες. Μαρία με να ξαναέρθεις κακοπετριά. Ξαναήρθα, αλλά μπορεί να έρθω με το αυτοκίνητο γύρω, νότσαμε. Να την περπατήσω είναι η θύμω. Να την περπατήσουμε. Well. Εσύ εδώ μέσα. Να πάει τσιξ. Πού είναι οι παπύρες? Ψάχνοντας τις παπύρες για να τις φάμε και να τις κάνουμε crispy, να τις στυλίξουμε με λίγο barbecue sauce, αγκουράκι καροτούι. Ούτι! Παπυρούι! Ντακ! Μου να βάλω δάμε. Σου βιολάρι. Μα δακισμένοι είμαστε. Δάμε. Να κάνουμε έναν, πώς το λένε, Μαρία, αν ήξερα το χρησιμοποιώ, αλλά πέρα μου την best maps. Δάμε, εστιατόρια. Και βρίσκεις τα πιο κοντινά εστιατόρια που έχεις. Κούρες πάρα πολλά είναι μεταξύ. Πούντα. Δάμε γύρω μας. Να... Που έχουμε. Σαν Κυριάννη. Φρονή. Φρονή.
φέρω κοντά, καθαρίζει. Ναι. Πρέπει να δω το τράκι. Η καντήλα μου λείπει τώρα. Γιατί την έκανες για συνεπέρκου μασά. Ενευρίασες με το δωμάτιο. Και κάπου εδώ να σας πω ότι απλά επειδή ξίασα από την πείνα μας, τελικά το ήταν το φαΐ μας. See you! Τελειώσαμε με να παίξω χαρτούι και άλλα. Πολλά κρύα. Ναι. Μπορεί κάποιος αρκούντι σου. Άψε το. Δεν πας στο smart. Είναι 12 και 5. Πάμε στο ξενοδοχείο. Τι φόρμες να βάλουμε. Ο δικηγόρος είναι να φορήσει φόρμες. Να βάλω το κουστούμι του. Και να φέρεις το κουστούμι Μαρία. Τη γραβατούα του. Το γελεκούι. Φανταστώ να τροδόσιμαστε με τις ευκαιρίες. Το γελεκάκι. Για ραντεβού είναι αυτό το μέσο σώμα για μαύρο δυο. Λαλής, 5 ευρώ. Κακάκι. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Βέσκει. Με πήρε και όσο το θάρασε. Είσαι καθαρή. Μωρέ με δεν μπήκε πριν μέσα σας εσύ. Ναι, αλλά είχε κόσμο. Δεν μπήκετε. Ναι. Εν είδες ότι είχε καθρέφτη. Όχι, ήταν ο άνθρωπος και εξήγησε να μας κάνει παραπάνω. Γιατί? Η θέρμαση. Από πριν που σας το... Είδα μη είχα Δεν μπορούμε να βγούμε τίποτα. Ήρθαμε στο δωμάτιο. Ώρα για ύπνο. Οπότε, see you tomorrow. Good night. Καλημέρα. Πάμε να ετοιμαστούμε για να πάμε να φάμε πρόγευμα. Στάσου. Είναι για 3 να κοιμηθούμε ρε ψες. Για όνομα το Θεό. Πάμε να ξεκουραστούμε, να κουραστούμε. Πάμε να φάμε. Ετοιμαστήκαμε. Πάμε να φάμε πρόγευμα. Ποιο μίλα πρωί. Ready. Ready to go. Τούλα. Ready. Yes. Άντε κουμπάρε. Δεν ξέρω, εγώ να πήγα νύχτα. Αγάπη, άντε πιάμε. Αντικοινωνικέ. Η Μαρία και με στην καφετέρια αν ήπρεν και τραπεζί μου μπορούμε να παίζουμε μπυρίμπα. Ναι, κάτω. Είπες με αντικοινωνικό εσύ εμένα που τις 9 φορές της ημέρας κατά το τηλέφωνο σου σου ρε παίζεις. Γιώργησα τα ούλα. Είχαμε 2,5 ώρες διαδρομή και ανάγκες να γινόταν σου μισή ώρα.
Έκαμνα follow. Να το κάμνες. Αφόλο. Έφεζε και γράφει μας τα παπούτσια. Απλά στο κινητό μου και αν έχω έναν παιχνί πάνω να που κερδίζω. Δεν γεωργείς εμένα. Δεν έχω. Διάγραψα τα ούλα. Γιατί? Με κόφτει. Συμφωνείς ρε μαζί μου. Ούτε που τα γύρεψα. Ρε συμφωνείς. Ούτε που ξανασχολήθηκα με τα παιχνίκια. Κάνει να πεις φωτογραφική. You are asshole. Να την πάρω έτσι γιατί είναι το βιλιστρίκι και είμαι ευκολύνη, οπότε έτσι είναι πιο πρακτική. Το άμα χρειαστείς, το εννοώ μου. No, να τη δουλέψω όπως την δουλεύκα στην Ελλάδα. Ενοχλεί τους δώσκω η κάμερα, κατάλαβες. Νάτε, τι κάνει, σηκωστείτε. Πώς να θυμηθώ, Ιόνι. Κανεί ρε. Ένας είμαι. Να το βάλουμε στη τσέντα μου. Εντάξει ρε, με ξάπτεσαι. Άντε, πάμε να πιάμε στα Ρε Κωστίνη, τι βάζεις και λες. Να σου απαντήσω. Και τούτα τα μέλη στη μέση κόμμα μαχώ να τα κάτσω. Άμα σου πω τίποτε τώρα. Πήραμε. Yes. Μπράβο. Κάτι είναι πιέρες. Όχι. Σκουμπού είναι πιέρες. Όχι. Τίποτε είναι πιέρες. Πιάτε τα. Όχι. Είστε τα πιάτε. Να πάμε και τα γάγκια. Κάτω. Κάτω, sorry. Εμένα είναι εδώ τα γάγκια μου. Αγάπη. Τούτη, Πρέπει τώρα τη τσιρωθούμε, μπούμε στα μάξι. Τώρα σοβαρό μιλάτε, αφήκαινε να μέσα. Ο άντρας μου. Αγάπη, τούτα είναι θέλετε να τα πετάξετε, φύγετε να μέσα, πετάξτε. Θέλεις ξανά να έρθεις. Φέραμε τους και στα χιόνια. Να χτυπήσω. Ήταν να χτυπήσω λίγο. Ήταμε. Κάπου να χτυπήσεις. Εγώ, ναι. Θα να κοιτάξω εγώ. Νομίζω αν το πιάμε να μας ρωτήσει πάθαιντε βράτε. Που για μου βγει αυτό πέρασε για σεμινάριο με δουλειά. Καλά, εγώ θέλω να γλιστρήσω η αντιγόνη που είπατε στούδες. Γιατί αγάπη μου ανέπεπτες. Ήταν να κερτήσω. Και ήταν να γελώ ακόμα. Και εγώ ήταν να γελώ πάρα πολλά. Και ήταν να σε πιάω. Ήταν να σε θωρώ και γελώ ίδιο. Ασυχτήρ. Πάμε να παίξουμε λίγο, να έρθουμε να πιούμε hot chocolate και παίξουμε χαρκιά. Κούρε το πομένο. Ναι. Βλέπω αγάπη μου. Να σας πω τι θέλω να κάνω, να με πιστέψετε. Να χαλάσεις. Ναι. Όχι να ακουστεί. Έτσι είπα κάτι. Θα συγκρατήσω. Επειδή εγώ είδα ότι είχα σκογέλα, δεν μπορούσα να σταματήσω με εγώ να γελώ. Αφού έπιαμε παραπάνω τον ευρύκο την ώρα που έπαισα. Μπορεί ξανακατουρίσεις πας στα χέρια. Πού να είναι έβρις να κατηρήσεις. Δεν πες αγάπη μου. Θέλω να είναι αυτό το πράγμα που είναι έβρις. Ποια που να δω το κάνω εγώ. Τρία. Λεπτό! Α, περίμενε. Πού είναι τώρα, Κάλε τα τωρινικά φωτογραφία και μπειράζει, κόφκουμε το ποστηλιανό που το δικό μου. Και πήγαινε βρε τον μπούμεραν. Εσίες για μια φωτογραφία. Που να κάνουμε πάνω σέρκα μας να το πατήσεις. Ένα. Τρία. Ποιος μέτρα. Εσύ. Άντε, πέτε μας. Ένα. Δύο.
3. Πέσουν μόνο αφού τσάγιασε. Ναι, αγιάσε. Και πως την πίσω, κάμε το make-up. Το make-up και πούλησε. Λεύκα στο make-up. Τώρα έκαμε το Και επειδή εριάζαμε το γυρίκαμε τσόριν, έφυγε και ο ήλιος από το πρωί. Είπαμε να έρθουμε να πάμε σάντουιτς. Ραστό. Αλλά να πούμε και για πατατούες. Αγαπή, Σιλιανέ Γιάννη, να πιάτε και πατατούες. Απαντήσαμε στα και Και πατατούες, Εσύ μου απαντήσεις. Απαντήσα. Εδώ τα πια είναι το τελευταίο ζευκάρι είναι το σάις του, Ελίζα. Κουμεράμε πολύ πότε. Μα εμένα δεν μπαίνω μέσα νερά. Ούτε με να μπαίνουμε. Πατούλτες. Είναι για εκείνο που θέλεις τελευταία. Μα έβαλε καμιά κέτσαπ και καμιά μελονέτα. Έμα του μωρό και το μάμα όχι. Είχε τζαμί. Περίμενε είναι τα φαγιά. Ναι, γι' αυτό σου λέω, wait. Συγγνώμη. Πρέπει να μας βάλει διδάξια. Μου το βελούι. With somebody. Πάω και εμείς. Βλέπεις κάπου εσύ φώτα δηλαδή. Έχει φώτα. Αν ετοιμαστούμε για απόψε για να βγούμε έξω φάμε. Εν έχει φώτα, εγώ να σας το με τούτον τον μπαζούρ και εκείνον τον μπαζούρ. Ωραίος ο φωτισμός. Έχω πει, τι κάνεις? Οπότε να σας το για απόψε. Πάμε να φάμε στον κύριο Γιάννη, οπότε see you σε λίγο. Όχι see you, να βάλω μουσική να αρέσει θα ακούτε γιατί να μας το κατεβάσει στο YouTube. Πάμε. Λοιπόν, επειδή ο φωτισμός είναι λίγο τραγικός, ξέρω ότι θα σας δείξω τα ρούχα μου για απόψε. Ανά από εδώ η κάμερα, να φαίνεται εδώ. Ένα λεπτό. Μαύριο. Ένα λεπτό να πάμε εδώ με. Αγαπή. Sorry, αλλά να με έχει φως και χώρο. Λοιπόν, τούτο το μαύρο. Είναι φούστα. Με top, σατέν, έχει βατούλες εδώ. Μίντι, μάξι, whatever. Ναι. Το μαλάκι κάτω. Κλασικά, κρικάκια. Και... ready to go. What do you think? Nice, yeah? Τούτο, ο φωτισμός εδώ μέσα είναι το κάτι άλλο. Με ξεπερνά. See you στο φαγητό. Bye! Βάλτο μας, ωραίος, ωραίος. Ready to go. Τι να σου λέω τώρα, δεν κουκλέρα, είμαι καλά να έχω πάνω. Φεβαλείς. Ω, κοτάρε πανάκι που θα μας πάρουμε. Κάμνο χωρί, καλά να έχω πάνω μου ζαλό το αφιβάλλεις. Κουκλεύεις. Ρε, είναι τα όρφια μου είμαστε. Μάρα τελικά βάλα το έτσι. Με το που καμίσω να μπυρώσω θα είχα να βγάλω τούτο. Έβαλα το έτσι Μαρίας. Ναι. Εγώ έτσι. Παντελόνι της Αγγλίας.
Θα πω κάποια τυρκούι της Αγγλίας. Πότε θα μείνει της Αγγλίας. Ένα λεπτό, θα βγάλω φωτογραφία. Φωτογραφία. Πέρσι πήρω χατζιμένη. Ήταμε. Ρωμία λέγει. Τα δικά μας. Όχι. Μες στο σπίτι, ένα ντομάνι. Όχι έξω. Άμα είναι έξω, στη μέσα να μένουν ντομάνι. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε μέσα. Και εγώ έτσι θυμώ ότι ο Κυριάννης είναι που είναι τα περιπτερούκια. Που δαμε. Όχι που δάμε. Αφού πάμε και που δαμε. Πάεις. Ναι. Βάλε να μας στέλνει Και γράφουμε τώρα 20 λεπτά. όχι χωρίς. Α, κάπως έτσι, από τον έναν μπι είναι. Ναι. Γκριαδούα. Τι είναι γκριαδούα. Τελείο. Εσονίσαμε νάκο. Κατεβήκαμε από αυτοκίνητο και είπαμε είναι και πολλά κρυάδα, ρε τελικά κρυάδα. Κάνουμε δέγμα. Το ότι είμαστε στην Κύπρο να θέλουμε GPS. Τι νόμου να κάνουμε. Ανάσταση. Κάτι, ένα κρεβική, Εν φτάνουμε λαλείς. Φτάνουμε. Πού πάμε δηλαδή τώρα με το πράγμα έτσι όπως τα χωροδάμε. Ίσα. Αριστερά. Δεν έχει αριστερά, φαίνεται τώρα να μας πει που είμαστε. Εγώ απορία να εσύ με πω και ο Γιάννης έχει τον αυτοκίνητο. Παιδιά, είναι πόδα για όνομα του Θεού. Γιώργο θυμό. Δεν ρώθη μας ρε σου, δεν μπορούν να μας κάνουν. Έχουμε τα πλατήσεω κατά μένα, πάμε να καπτάμε. Πεταχτήκα ρως τώρα από καμιά γωνιά να σου πω για το Θεροδημήτης. Ήμουν να πεταχτεί. Κανένας από καμιά γωνιά. Και ούτε να πεταχτεί, αν έχουν και πίνκ τα κάτω. Αν ήρθαν και τα κάτω το πίνκ, το μου καθαρίζουν. Αγαπή, εν το Ένα βάλε. λεπτό, μην είδαμε πούς, περιμένε. Εν το βάλε με τα πόθηκια ρε παιδί. Όχι, εν τελείωσε με τα πόθηκια, εντάξει, σωστό. Τώρα που είμαστε Μαρία. Ίσα. Το αυτοκίνητο είναι τέλος να το βρούμε, δεν ξέρω ύστερα. Με GPS. Δεν βάλαμε Όχι ρε, κουκκίδα. ύστερα είναι εύκολο να βγεις. I think so. Γεια σου γατάκι. Νιάου. Ακούτε. Ξεκίνησε η μουσική, δεν είχαμε να μιλάμε. Όχι, κόρη. Η αλήθεια είναι ρε, πώς είναι. Είναι σαλά. Ανίδη. Πολλά πήρα. Πιώνω πάρα πολλά με το πράγμα. Νιώθετε. Γιατί? Καλά είναι πριν να μας κάνει νύχτρα. Πώς νιώθετε. Ξέρω κανένα με το γιατί πυρώνω. Όπως το προβατάκι του το πράγμα και είναι ξεσχύνει. Τι όμορφοι που είσαστε. Ξάζω το. Πολύ όμορφοι. Όχι και έτσι. Δεν το κλείσω. Δεν είστε στο γραφείο. Όχι, πέρα όλοι. Κλείσω, ξέρω. Θα με τα πάρω σε έναν κρασοχώρο. Θα βγάλουμε φωτογραφία, ένα λεπτό.
Τι ώρα είναι? Πάμε και πιο ωραία. Τι σκούταμε. Εκεί. Α, οι τροδιστές. Όχι, οι τροδιστές δεν λέμε σαν είναι. Οι άλλοι. Πού ξέρεις? Για άκουσαν τους τώρα. Τι ώρα είναι? Μιτσάτε οι άλλοι, δεν είναι. Α, τα χάη μην ανιστό. Μην ισκουνιστό. Νιστάζω φαντάστα. Αλήθεια μου αν έκλεισες το βίντεο. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία πίσω στον Κυριάννη. Σήμερα πάμε για φάμε πρόγευμα. Θα κάνουμε το check-out πες η ώρα 12. Και θα πάμε πίσω όμοδος για ψώνια, περίπατο και μετά πίσω σπίτι. See you σε λίγο. Ετοιμαστήκαμε. Τελευταία μέρα, φεύγουμε σήμερα, μαζέψαμε και πάμε για το όμοδος. Εγώ δεν θέλω καλά. Και φεύγουμε. Να μπει στο σπίτι. Πάμε να πιούμε καφεδάκι, να ψουμνίσουμε ένα γλυκό, ένα κουλουρού, ένα ψουμούι. Και πάμε. Τεθήκαμε, πάντα ένα κιντζίφα, ένα παλτούι. See you! Φεύγουμε. Κάτι παθαίνω το φωκός μου. Λοιπόν, έχω να πω ότι περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Δεν έλειψε ακόμα η μέρα, αλλά δείτε τι ωραία. Τι ηρεμία. Θα δείτε τους ζεμόνας τους τα πάνω. Κάτσε ρε, κάτσε με για μες, κάτσε. Κάτσε με εσύ θα τα πάμε πρώτα να πιάμε τα πράγματα που θέλουμε. Ριγάνι. Το δίπλα είναι το... Άου, κάγδε. Αν είναι σπουδάκια. Ερώτηση, καπνίζουμε ή δεν καπνίζουμε? Καπνίζουμε. Ένα πλητήρι στα φιλιόλια. Α, να πούμε. Μοιράζεις χάδια και θυγιά. Μύκονο και Πελάρες. Αν την Κύπρο εννοείς. Τούτον πρέπει να μπουν το η Βασιλικιά. Πύργος το έφυλε να μου.
Είμαστε στη σουρίτια μου ποδά. Είμαστε στη σουρίτια μου ποδά. Δεν ήξερα από ποδά εγώ ξέρω που είναι άλλη. Ναι, μου θες κανένα. Ναι. Ποδιά. Να πιάω ένα τηλεφώνο. Via!